Πού σε ρε πήγασε? Έλα ρε πήγες. Μπορείς. Έλα. Του πάνω. Γεια χαρά. Easy Rider εδώ με ακόμα ένα βιντεάκι. Έχουμε καιρό. Ναι, ξεχάσαμε γάντια. Ωραίος. Και είναι ok καλοκαιρινό γαντάκι, αλλά σήμερα είναι ο καιρός έτσι και έτσι. Μας τάραξε στις βροχές 2-3 μέρες, εβδομάδες. Ωραία, λοιπόν, μάγκες μου και μάγκισσες μου, τι κάνετε, πως είστε? Είπαμε να πούμε και μια βολτούλα. Σήμερα ρεπό. Κάτσε ρε πούστη. Δεν σε βλέπουνε καθόλου, ό,τι και να οδηγάς. Νταλίκα να οδηγάς, πάλι δεν θα σε δει κανείς. Τέρμα όσο πάει. Εδώ κόβουμε γιατί εκεί στο τέλος που υπάρχει στροφή παίζει να έχει πάντα έτσι πολυτσάι πάνω. Είναι ψηλό σημείο στάνταρ αυτό. Τα έχουμε μάθει πλέον. Τι έλεγα εγώ? Καταφωνή. Πάω να παίξω λότο σήμερα. Λοιπόν, τα νέα σας πώς είστε? Sorry. Πήγαμε να κάνουμε μαλακία, τώρα έτσι ήταν δεξιά μου άλλος και εγώ πήγα να αλλάξω λωρίδα. Εντάξει, όπως το είπα και πριν, και LKW και φορτηγό να έχεις, δεν θα σε δούνε. Παρεμπιπτόντως, εδώ βλέπετε το λεωφορείο, μέσα στην πόλη έχει πάντα προτεραιότητα. Πάντα. Και το τηρούνε. Όπως επίσης και η διήθηση επιτρέπεται σε αυτή την περίπτωση. Κόκκινο φανάρι για την αποφυγή ατυχημάτων. Και φτάνεις πρώτος, κύριος, μπαίνεις μπροστά στον άλλον, του σπάς τα νεύρα εννοείται και συνεχίζεις την πορεία σου. Λοιπόν, εμείς πάμε να βάλουμε βενζίνη τώρα και να πάρουμε... Εντάξει ρε φίλε, θα σε πιάσω μετά. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε βενζινούλα. Αυτός γιατί πάει τόσο αργά εδώ? Ο Ολλανδός ο φίλος μας. Έτσι, μπράβο. Τώρα έχουμε γύρω στους 12 βαθμούς. Τώρα εδώ στους 12 βαθμούς βλέπετε μόνο φουτεράκι, άλλο ένα από μέσα, πανελάκι. Δεν χρειάζεται πολλά. Έχουμε πλέον συνηθίσει τα κρύα. Βέβαια καλό είναι να έχεις full προστασία, θα το λέμε και θα το ξαναλέμε. Φρένα. Ναι, ο Πίγασος παιδιά δεν έχει φρένα, έχει μόνο γκάζι. Τι είναι αυτό, τρέισεράκι είναι? Ωραία, χαμηλό πολύ μου φαίνεται. Ωραία, θόλος. Ρε το Πίγασο, κύριος ο Πίγασος. Μας έχει βγάλει φτού άσπρος μέχρι τώρα, ασπροπρόσωπους. Δεν έχω κάποιο συγκεκριμένο θέμα να σας πω. Το podcast ακόμα που είχαμε πει την άλλη φορά δεν το έχουμε τελειώσει. Θα τελειώσει και αυτό κάποια στιγμή. Τι να κάνουμε, υποχρεώσεις είναι υποχρεώσεις. Είναι λίγο δύσκολο με το δικό μου ωράριο. Να τι θέλω να σας πω. Άκουσα, το έχω ακούσει βέβαια εδώ και καιρό, για το εξαήμερο στη χώρα μας, στην Ελλάδα, και ήθελα λίγο έτσι να πω για τη δική μου εμπειρία όσον αφορά το εξαήμερο εδώ στην Αυστρία ή συγκεκριμένα σε μια συγκεκριμένη εταιρεία που είναι από αυτές τις εταιρείες που λένε ότι ουσιαστικά δουλεύουν 24 ώρες το 24ωρο και δεν σταματάνε. Λένε να το κάνουν εξαήμερο. Στην Ελλάδα νομίζω το έχουν ήδη κάνει, αν δεν κάνω λάθος, δεν έχω καιρό να παρακολουθήσω τι γίνεται. Εξαήμερο ένα ρεπό, έτσι, και τα χρήματα να φανταστώ δεν ξέρω ή παραμένουν τα ίδια ή ελάχιστα παραπάνω. Εδώ είναι μια εταιρεία, δεν θα πω το όνομα της εταιρείας, η οποία είναι και αυτή 24 ώρες το 24ωρο. Δεν σταματάει ούτε στιγμή, έτσι, παραγωγή. Όλοι δουλεύουν εξαήμερα, οι εργάτες που είναι στο τέτοιο τέλος πάντων, στην παραγωγή, αλλά δεν έχουν 7 ημέρες εβδομάδα, έχουν
8ημερη εβδομάδα. Τι θέλω να πω, δηλαδή 6 μέρες θα δουλέψουν, 2 ρεπό. Η έκτη μέρα που δουλεύετε ουσιαστικά όμως πιάνετε σαν υπερορία. Και αν αυτό πέσει πάνω σε αργία, Σάββατο, Κύριακο ή οτιδήποτε, εννοείται ότι πάει παραπάνω ή διπλά ή 75% ανάλογα και τις ώρες και όλα αυτά είναι τι λέει ο νόμος. Με όλα αυτά, και είναι με βάρδις, δηλαδή μία πρωινή, μία απόγευμα, μία βράδυ. Έτσι, και αντίστοιχα πληρώνεται διαφορετικά η κάθε μία. Πρωί είναι απλή πληρωμή, το απόγευμα είναι ελάχιστα παραπάνω, νομίζω από τις 7 και έπειτα το απόγευμα, και η βραδινή είναι, αν δεν κάνω λάθος, ή 50 ή 100% παραπάνω. Εδώ, με το εξαήμερο και τα 2 ρεπό, φτάνεις στο περίπου, στο πολύ περίπου, γύρω στα 3.000, 3 πλάς, ανάλογα πώς θα σε πάει ο μήνας. Πώς θα κάτσουν οι βραδινές ουσιαστικά που είναι έτσι λίγο παραπάνω, πληρώνουν παραπάνω. Και λέω 3-3,5 χιλιάρικα. Έτσι. Πολλές φορές μπορεί να είναι και έχω δει και 4. Σπάνιο, αλλά υπάρχει. Αλλά σίγουρα τα κοντά στα 3 είναι το στανταράκι. Για αυτές τις ώρες που θέλουν στην Ελλάδα να είσαι στην κυριολεξία σκλάβος και να μην βγάζεις αποστοζήν, έτσι. Θα μου πεις και οι 6 μέρες, 2 είναι πάλι αρκετό. Αλλά τουλάχιστον υπάρχει μια ανταμοιβή, έτσι. Σε μπιπ, αλλά παίρνεις κάτι. Τώρα στην Ελλάδα γιατί να γυρίσω, ας πούμε, παράδειγμα εγώ, και να κάνω ακριβώς το ίδιο πράγμα με το 1 τρίτο από ό,τι θα μπορούσα να παίρνω εδώ. Και αυτοί, πώς το λένε, οι πολιτικοί τύπου Άδωνης και τα λοιπά, που πάντα μας συγκρίνουν την Ελλάδα με Ευρώπη και τέτοια όποτε τους συμφέρει. Έλα, δεν κρατιέσαι, πήγασε, πάμε. Για να δείτε πόσο μας χοροϊδεύουν, πόσο πολύ μας χοροϊδεύουν. Γιατί και εδώ είναι υψηλή η φορολογία, για να μην λέμε μαλακίες, αλλά άμα το πάρεις αναλογικά, με τους μισούς που είχε εδώ πέρα, όταν ο μέσος μισθός είναι, τι να πω, κάτι λιγότερο από 2 χιλιάρικα, ναι ρε φίλο, όχι, δεν ξαναγυρνάω. Λυπάμαι. Θα έρχομαι, θα ξοδεύω τα χρήματά μου εκεί πέρα για διακοπές, θα το παίζω κι εγώ τουρίστας, να μην με ενοχλούν και οι Έλληνες, γιατί τους θέλετε να παραμερίζουν όταν έρχονται εκεί τουρίστες. Θα το παίζω κι εγώ τουρίστας, θα μιλάω αγγλικά, γερμανικά, ό,τι να είναι εκεί πέρα τουρκικά, το παίζω κυρίως. Αυτό θέλετε, αυτό μας έχετε καταντήσει. Μια χώρα γέρων και ξένων. Θα μου πεις, φεύγοντας για εξωτερικό, πάντα υπάρχουν τα καλά, υπάρχουν τα άσχημα. Αυτό τώρα τα χρήματα και οι δουλειές είναι, ας πούμε, από τα θετικά. Τρίχα. Κάμω τα μικρόφωνα μου. Sorry. Έχω αυτή τη μαλακίτσα το τέτοιο στο μικρόφωνο και το έχω φάει. Πώς το λένε, dead cat. Έβαγα την ψόφια κάτω. Έλα μια αναστροφή εδώ πέρα. Μπρα. Λοιπόν, ναι. Και τώρα θέλετε να μου πείτε εσείς με ένα μισθό πόσο είναι στην Ελλάδα τώρα, 7-8 εκατοστάρικα, άντε πες με το ζόρι 1 χιλιάρικο, να πρέπει να συντηρήσεις οικογένεια, σπίτι, αμάξι άμα έχεις. Το αμάξι έχει γίνει πλέον πολυτέλεια, πραγματικά πολυτέλεια, αντί να είναι εργαλείο. Τώρα θα σας δείξω και την τιμή της βενζίνης εδώ πέρα για να πάθετε λίγο έτσι να ζηλέψετε. Σήμερα τι έχουμε? 25, να πω και χρόνια πολλά στη μητέρα μου. Μανούλα, χρόνια πολλά, να σε χαιρόμαστε. Ελπίζω να τα πούμε σύντομα από κοντά. Λοιπόν, κοιτάξτε τι λέει εκεί δεξιά. Λέει disc 150, 150 diesel και super. Ωραία. Πού θα βρεις με 150 στην Ελλάδα? Πες με εσύ. Με 150 δεν βρεις ούτε σοκοφρέτα πλέον. Πλάκα δεν ξέρω πόσο έχει σοκοφρέτα. Ωραία, για βενζίνη. Βενζίνη, ρε. Λοιπόν, ανοίγεις το deposit, παίρνει αυτό 75. Του βάλουμε diesel, δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Λοιπόν, ήμουνα στις 2 γραμμούλες. Τώρα το γεμίσουμε, πόσο θα κοστίσει? Ούτε 5 ευρώ. Ούτε 5 ευρώ, ρε. Ούτε 5 ευρώ. Βέβαια, άμα η βενζίνη είναι στο 1,50, Ντουμπάι γίναμε. Τέλος πάντων. Φέρε και το λογαριασμό. 4,96. Δεν τα πλησιάσαμε τα 5 ευρώ, αλλά δεν τα ξεπεράσαμε. Έτσι να το μηδενίσουμε. Ούτε τριεπ. Λοιπόν, το μηδενίζουμε. Μας βγάζει γύρω, μέχρι να ξαναθέλω βενζίνη, γύρω στα 60 χιλιόμετρα. Νομίζω, έτσι το έχω υπολογίσει. Έλα. Καλά. Βέβαια, τα έχει ζήσει τα χρόνια σου εσύ παππού. Στα αρχίδια σου περνάς από που να είναι τώρα. Κάθε μέρα μπορεί να είναι η τελευταία. Θα πάμε εκεί στο σούπερ μάρκετ στην κλινική. Έχει ένα αυτομάτο μηχάνημα. Τσακ, 1,5 ευρουλάκι και έχει καφεδάκι. Ωραίο καφεδάκι. Πίνεται. Εξαήμερο, αν είναι δυνατόν. Εδώ πέρα οι άλλοι πέθαναν για να έχουμε έστω το 8ωρο. Και αντί να πηγαίνουμε προς εκείνη την κατεύθυνση, πάμε τελείως αντίθετα. Κοίτα, άμα
πλάνο τους είναι να μας διώξουν όλους. Εντάξει ρε φίλε, διώξε μας, βάλε ό,τι θες εκεί πέρα ξένους να σε ψηφίζουνε. Το θέμα είναι ότι θα ξεχαστεί και αυτό, δεν θα μείνει τίποτα να θυμόμαστε, γιατί όσοι δεν θυμόμαστε είμαστε καταδικασμένοι να επαναλαμβάνουμε τα ίδια και τα ίδια. Γι' αυτό όλα είναι κύκλος, γιατί εμείς το κάνουμε κύκλο. Τι είπα πάλι. Λοιπόν, σας έχω νέα, αλλά επειδή δεν είναι σίγουρο ακόμα, δεν θέλω να πω κάτι. Μιλάμε για μπροστά 1-2 μήνες. Ωραία, πήρε φόρα ο Πίγασος, ρε. Κάτσε να βάλω το δεύτερο χέρι πάνω στο. Εδώ όλοι κόβουνε γιατί έχει κάμερα. Το θέμα είναι ότι εγώ δεν χρειάζεται να κόψω γιατί δεν έχω πινακίδα μπροστά για να με φωτογραφίσει. Άρα ακολουθούμε τους άλλους. Αυτά που λέτε, εξαημεράκι, κυριλέ, μια μέρα ρεπό, μέσα στο άγχος, μέσα σε όλα, δεν προλαβαίνεις να κάνεις τίποτα. Αυτή είναι η ζωή στην Ελλάδα. Όχι ότι εδώ δεν ταλαιπωρούμαστε. Λοιπόν, όποιος έχει την άποψη και τη γνώμη χωρίς να έχει βγει παρά έξω να δουλέψει, γενικά εξωτερικό μιλάω, καλύτερα να το βουλώνει. Γιατί αυτούς που ακούω να λένε «Α, και έφυγες και τα παράτησες και έπρεπε να μείνεις εδώ να την παλέψεις». Όχι, δεν έπρεπε να μείνω να την παλέψω. Τι νόημα έχει? Το θέμα είναι να περνάμε και λίγο καλά. Και έχουμε κάποιους βλάκες που δεν έχουν βγει, άντε να έχουν πάει μέχρι την Αίγινα και σου λέει «Όχι φίλε, διάλεξες τον εύκολο δρόμο». Ναι ρε μάγκα, διάλεξα τον εύκολο δρόμο επειδή εσύ δεν είχες τα κάκαλα να το κάνεις. Έτσι. Ή θεωρείς ότι είναι τέτοιο, πώς το λένε, noble να μείνεις και να ταλαιπωρηθείς, ας πούμε, ότι γίνεσαι πιο πολύ άντρας, έτσι, ή γυναίκα, ξέρω εγώ. Είναι πιο σε τιμά περισσότερο. Όχι, δεν σε τιμά. Ο καθένας κάνει τις επιλογές του και προχωράει. Να έχεις σαν τον κάθε βλάκα να σε σχολιάζει και να σου λέει τέτοιες πίπες. Ρε μάγκα, άστο καλύτερα. Πήγαινε, μίλα σε κανένα τέτοιο. Κάνε ένα podcast και πες τα κι εσύ. Άιντε, μπράβο. Όπως θα κάνω κι εγώ. Μόνο που στο δικό μας podcast, μάγκες, να ξέρετε, δεν θα υπάρξει φίλτρο. Οπότε μπορεί να μην υπάρξει για πολύ το podcast γενικότερα. Αλλά το κύριο μέλημά μας είναι αυτό. Να μην υπάρχει φίλτρο, να μιλήσουμε λίγο σαν άνθρωποι έξω από τα δόντια. Και στην τελική, στο podcast το συγκεκριμένο, είμαστε δύο απλοί άνθρωποι. Φαντάζομαι θα μπουν και άλλοι στο παιχνίδι λίγο αργότερα. Οι οποίοι είμαστε μια παρεούλα εδώ πέρα και ο καθένας λέει την άποψή του όπως θέλει να την πει, χωρίς να παρεξηγεί το άλλος. Η γνώμη είναι γνώμη. Συμφωνείς, δεν συμφωνείς, αυτή είναι. Μάγκες, τι συνειδητοποίησα μετά την αγορά μου και επειδή έχω σαν καθημερινό όχημα τον Πίγασο. Πας εσύ, ούτε φλάς δεν βγάζεις, βλάκα. Καλά είμαι και εγώ, δεν με βλέπεις καν. Τέλος πάντων, κάτσα. Όπου και εμείς πάμε δεξιά. Ναι, τι συνειδητοποίησα με τον Πίγασο που λέτε? Ότι όντως ισχύει αυτό. Δηλαδή, εγώ ας πούμε έχω κόλλημα με τα σούπερ μότο και αυτά και είναι όντως, είναι κάτι που θέλω να το κάνω, ρε παιδί μου, το θέλω πάρα πολύ. Αλλά κατάλαβα ότι και σούπερ μότο να μην πάρω και κάτι άλλο να πάρω σε δίκυκλο, όλα έχουν το κέφι τους, ρε φίλε. Δηλαδή τώρα αυτό μπορεί να το πηγαίνεις τέρμα και να είσαι τίποτα, άρχοντας, τι να πω. Εντάξει, θα μου πεις δεν μπορείς ούτε ταξίδια να κάνεις ούτε τίποτα, αλλά δεν είναι μηχανάκι για αυτή τη χρήση. Είναι για μέσα στην πόλη, δηλαδή για τη δουλειά που το θέλω εγώ το συγκεκριμένο, είναι τούμπανο. Πάρουμε ένα καφέ τώρα, κάτσε να κλείσουμε για αυτήν, μαλάκι. Ωραία, ξέχασα ότι έχω το δεύτερο κράνος. Ναι, πώς θα το βάλω τώρα? Λοιπόν, αναγκαστικά θα πάρουμε το δεύτερο κράνο στο χέρι. Συνήθως χρησιμοποιώ αυτό εδώ που κρατάω για τα πήγαινε-έλα, δουλειά, ψώνια, κουντουλού. Αλλά για motovlog έχουμε, τι έχουμε? Το Rurok. Εδώ, με χρυσή ζελατίνα, όλα όμορφα και ωραία. Αγαντάκι, δύο γαντάκι. Θα πάρει μπρος τώρα με τη μίζα. Μου είχε να μου κάνει κάτι περίεργα με τη μίζα. Τσακμάκι, καλά. Τι είπα? Το μάτιασα. Και πάμε. Κάτσε να κλείσουμε. Θα δω. Στα αρχίδια σου. Θέλει προσοχή. Ό,τι θέλει, θέλει. Τι είναι αυτό? Ποδηλάτη. Ναι, μου χαθείτε. Ναι, ποδηλάτες. Πολύ, τέλος πάντων, ειδική περίπτωση ανθρώπων.
Θα γκρινιάζει ότι θέλει να είναι στο δρόμο μαζί με τα υπόλοιπα οχήματα. Παρ' όλα αυτά όμως θα κάνει τη τζιριμόνια να περάσει με κόκκινο συνεχώς. Συνεχώς, έτσι. Και θα τον δει και ο Μπάτζ, δεν του πει τίποτα. Αλλά άμα πάω εγώ με τον Πίγασο, τι λες ρε, τι λες ρε, μόνο που δεν θα με απελάσουνε. Η Αυστρία δεν είναι για μηχανάκια. Όπου να είναι φτάνουμε σπίτι, να πιούμε την καφεδιά μας, να δούμε τι έχουμε βγάλει. Γράψτε κι εσείς κανένα σχόλιο, κάθε φορά κανείς δεν γράφει. Εδώ είναι, αυτό είναι το ακριβό βενζινάδικο, είναι στο 1,52 η βενζίνη. Από εδώ δεν βάζουμε. Στην Ελλάδα να φανταστώ είναι γύρω στο 2 ευρώ τώρα. Παραπάνω, λιγότερο, αλλά κοντά εκεί. Τελευταία φορά που είχα ρωτήσει, όλα στο Θεό εκτός από τους μισθούς. Εντάξει ρε Πίγασε. Εντάξει, σένα δεν μην ανησύχεις, δεν σε κουνάει κανείς αγόρι μου. Πιστέ μου σύντροφε ευθερωτέ. Ένα πράγμα με ενοχλεί στον Πίγασο εκτός των φρένων που δεν έχει, ότι δεν έχει καλή ανάρτηση. Η μέση μου έχει γίνει το ελαττήριο. Έλα όμορφος εσύ, κοιτάζεις στον καθρέφτη. Φαντάζομαι τον είδατε. Δεν έχω να σχολιάσω. Πάλι καλά που δεν ήμουν πρώτος και στο φανάρι. Δεν ξέρουμε που μπορεί να έχει καταλήξει. Τυχερός. Καλά είπα εγώ να παίξω το λότο σήμερα. Θα το παίξω. Μην κουνάς, δεν θα γίνει φραπές ρε εδώ. Κάφες. Τέλος πάντων, Μάκης μου, αυτό ήταν ένα άλλο motovlog χωρίς θέμα. Απλά να λέω τις βλακίες μου και τι μου κατεβαίνει. Το επόμενο ελπίζω να έχω κάποιο link για το podcast, αν θέλετε να μας ακούσετε. Και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!